Αυτές τις μέρες τις γιορτινές έχει πολλή δουλειά, όλες τις βάρδιες. Υπάρχει κόσμος που μας χρειάζεται. Μου είχε έρθει μια κλήση για αντικατάσταση ελαστικού. Ήταν μια κυρία η οποία ήθελε να πάει βασικά στα εγγόνια της, να τα δει. Πήγα, άλλαξα το ελαστικό και εκείνη έτσι για να με ευχαριστήσει μου πρόσφερε και μελομακάρονα χειροποίητα που έχει φτιάξει η ίδια. Μου έχει τύχει να αλλάξω το χρόνο μαζί με έναν κύριο. Ένιωσα την ευθύνη να κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου ώστε να φτάσει ο άνθρωπος στην οικογένειά του. Φτάνω σε περιστατικό για ένα όχημα ένα αυτοκίνητο συγκεκριμένα που είχε μείνει από βλάβη και με το που φτάνω στον άνθρωπο του λέω μια καλησπέρα και μου λέει είναι μπλε. Πάρ' το και πέτα το στη θάλασσα. Το συγκεκριμένο όχημα, από ό,τι μου είπε ο κύριος, το τελευταίο καιρό του είχε βγάλει αρκετές ζημιές, ότι το είχε συνηθίσει και έτσι ήταν πολύ ψύχρεμος. Ειδικά την περίοδο των γιορτών, όταν φτάνω σε ένα περιστατικό, έχει ιδιαίτερη σημασία για εμένα το ότι μπορώ να προσφέρω και να βοηθάω τον άνθρωπο